Στις 11 η ώρα θα είναι η προσέλευση του κοινού και αμέσως μετά θα γίνει το καλωσόρισμα και θα μιλήσουμε για τον σκοπό της ημερίδας. Και η πρώτη κίνηση που θα κάνουμε θα είναι θα τιμήσουμε τον κύριο Σταύρο Δέμο, τον πρόεδρο της ΔΕΜΟ, της φαρμακοβιομηχανίας, που έχει προσφέρει πολλά στον τόπο. Είναι από την περιοχή μας, από την Αρκαδία, και οφείλουμε, έτσι εκτιμήσαμε εμείς τουλάχιστον, πρέπει να τον τιμήσουμε τον άνθρωπο. Και μετά θα γίνουν κάποιες ομιλίες με θέματα που ενδιαφέρουν και το ευρύτερο κοινό, όσον αφορά τις ευεργετικές ιδιότητες της ελιάς, για τα αντιλιακά και τη χρήση τους και πώς γίνεται και τι πρέπει να επιλέγουμε. Και μετά θα ακολουθήσει μια επιπλέον ημερίδα που θα αφορά μόνο τους φαρμακοποιούς. Αλλά στην αρχή θα είναι και για το κοινό. Και νομίζω ότι θα είναι πολύ ενδιαφέρον και για τον κόσμο. Πέρα από τη διάκριση που θα κάνουμε εμείς. Το κοινό θα έχει την ευκαιρία να ενημερωθεί για θέματα υγείας, πρόληψης και ομορφιάς από καταξιωμένους επαγγελματίες υγείας και ειδικούς του χώρου. Ενώ παράλληλα στη συνέχεια θα ακολουθήσει σεμινάριο για τους φαρμακοποιούς, όπου θα αναλυθούν διάφορα επιστημονικά θέματα και θα περιλαμβάνεται πιστοποιητικό παρακολούθησης. Επιπλέον, θα παρουσιαστεί πώληση προϊόντων για μια ολοκληρωμένη φροντίδα υγείας και ομορφιάς ως μια ευκαιρία ανάδειξης του επιστημονικού ρόλου του φαρμακοποιού. Το λέει και ο τίτλος μας, «Ο φαρμακοποιός μου στην κοινωνία». Ο φαρμακοποιός μου. Γιατί πιστεύουμε ότι ο κάθε Έλληνας πολίτης έχει το φαρμακοποιό του. Η υγεία αποτελεί ένα θεμελιώδες κοινωνικό αγαθό, το οποίο έχει την υποχρέωση η πολιτεία να το διασφαλίζει στον κάθε Έλληνα πολίτη. Με αφετηρία, το κοινωνικό συμφέρον και με στόχο την βελτίωση των παροχών στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, ο φαρμακοποιός αναλαμβάνει ενεργό ρόλο, με γνώση, με τόλμη, με επαγγελματισμό, με αποφασιστικότητα για τη στήριξη και τη βελτίωση της υγείας του Έλληνα πολίτη. Στην Ελλάδα υπάρχουν διάσπαρτα 10.000 φαρμακεία, από το μεγαλύτερο αστικό κέντρο μέχρι το μικρότερο χωριό, από το βορειότερο άκρο μέχρι το νοτιότερο και από το ανατολικότερο μέχρι το δυτικότερο. Μία διασπορά που δεν υπάρχει πουθενά αλλού στην Ευρώπη, μην πούμε και στον κόσμο, αυτή η διασπορά. Θα πρέπει να σας πούμε ένα στοιχείο, το οποίο προέκυψε από μία έρευνα που έγινε, ότι κάθε μέρα αυτά τα 10.000 φαρμακεία υποδέχονται περίπου 550.000 ασθενείς πολίτες. Ένα στοιχείο που δείχνει, που καθιστά μάλλον το φαρμακείο και το φαρμακοποιό το πιο προσβάσιμο πάροχο υγειονομικής φροντίδας. Το ρόλο του φαρμακοποιού στην κοινωνία, νομίζω, και το φαρμακοποιός μου, μας τον έχετε χαρίσει ο καθένας πολίτης στο φαρμακοποιό του χωριστά. Έχει ρόλο επιστημονικό, κοινωνικό, συμβουλευτικό. Το 85% των πολιτών χρησιμοποιούν το ίδιο φαρμακείο. Αυτό και μόνο τα λέει όλα. Και το 93%, και με μεγάλη συγκίνηση και ευθύνη το λαμβάνουμε υπόψη μας, ότι είναι ευχαριστημένο από τις υπηρεσίες υγείας που του παρέχει ο φαρμακοποιός του. Με τη συμβουλή του, πώς θα πάρει το φάρμακό του, με ποια άλλα φάρμακα αλληλεπιδρά. Ο φαρμακοποιός λοιπόν είναι αποδεδειγμένα ότι έχει έναν πολλαπλό ρόλο στην κοινωνία. Δεν έχει την, εκτός από το να δίνει με την ιατρική συνταγή το φάρμακο, εκεί αρχίζει ο δικός μας ενεργός ρόλος. Πώς θα πάρω το φάρμακο, με ποια φάρμακα έχει παρενέργεια, τι ώρα θα το πιω, με ποιες τροφές μπορεί να αντιδρά. Παρενέργειες, συνέργειες. Εκτελούμε κοινωνικό έργο από την άποψη ότι εμείς κάνουμε φάρμακο επαγρύπνηση, δηλαδή ο φαρμακοποιός πρέπει να πάρει την πληροφορία από τον ασθενή ότι πήρε αυτό το φάρμακο και μου έκανε αυτή την αντίδραση και εμείς τη στέλνουμε στον ΕΟΦ. Είμαστε ο ενδιάμεσος κρίκος, έτσι, για τις παρενέργειες του κάθε φαρμάκου. Μετά συμμετέχουμε, τον κοινωνικό μας ρόλο τον έχουμε δείξει, συμμετέχουμε στους φαρμακοποιούς χωρίς σύνορα. Στηρίζουμε τις δομές των κοινωνικών φαρμακείων,
Ξέρετε πολύ καλά ότι ζούμε σε πολύ δύσκολες εποχές και ακόμα και εκεί προσπαθούμε να έχουμε μια άλλη πιστωτική πολιτική, να δανείζουμε φάρμακα, να πληρωνόμαστε τμηματικά. Πιστεύουμε λοιπόν ότι ο φαρμακοποιός έχει πραγματικά ενεργό ρόλο. Και αυτή η μερίδα που διοργανώνουμε, όπως σας είπε η κυρία Αποσταλοπούλου, που έχει δύο σκέλη, το πρώτο το αφιερώνουμε σε εσάς με πάρα πολύ αγάπη και σεβασμό για την εμπιστοσύνη που μας δείχνετε και εμείς σας την ανταποδίδουμε, και θα παρουσιάσουμε κάποια θέματα που θα έχει σχέση και με την... με τον ήλιο, με το περιβάλλον, με το δέρμα μας. Επιλέξαμε να παρουσιάσει ο κύριος Καλτσούνης την ελιά, το χρυσό της Ελλάδας και τι παίρνουμε από αυτή, και μετά να ακολουθήσει η μερίδα που είναι καθαρά εκπαιδευτική, γιατί σήμερα δεν μπορεί ο φαρμακοποιός να ανταποκριθεί σε όλες τις προκλήσεις. Υπηρετούμε μια επιστήμη η οποία εξελίσσεται ταχύτατα αν δεν εκπαιδευτούμε. Γι' αυτό έχουμε τη διαβίου εκπαίδευση, προσπαθούμε να την κάνουμε πράξη. Εμείς σας περιμένουμε όλους. Ποιοι θα είναι ακριβώς οι εισηγητές στην ημερίδα? Θα είναι κύριος Αλέξανδρος Καλτζούνης, ο οποίος είναι καθηγητής της φαρμακογνωσίας και χημίας φυσικών προϊόντων από το Πανεπιστήμιο Αθηνών, και η κυρία Βίκη Κυριακοπούλου, πρόκειται εκ μέρους της εταιρείας ΑΠΒ, και ο κύριος Πενταφράγκας, ο οποίος είναι σύμβουλος και υπεύθυνος της εταιρείας ΕΛΠΕΝ. Ο Φαρμακευτικός Σύλλογος σκοπεύει το επόμενο διάστημα να διοργανώσει παρόμοια ημερίδα για το κοινό, για να ενημερώνεται για διάφορα θέματα υγείας. Νομίζω, αν θυμάστε, έχουμε κάνει και άλλες τέτοιες ημερίδες και για τον ήλιο, και συμμετείχαμε σε μια καμπάνια για τα αντιβιωτικά, και βεβαίως είναι πρωταρχικό μας μέλημα και σε συνεργασία και με άλλους φορείς, είτε είναι φορείς υγείας, είτε είναι σύλλογοι γονέων ή με τον ΟΚΑΝΑ, στον οποίο συμμετέχουμε, είναι για το AIDS. Θεωρούμε ότι είναι υποχρέωσή μας όλα αυτά. Είχαν ανταπόκριση από τον κόσμο, πώς το είδα? Μέχρι τώρα είχαμε μεγάλη ανταπόκριση. Ελπίζουμε και σε αυτήν εδώ την ημερίδα να μας στηρίξει ο κόσμος, γιατί από εκεί παίρνουμε έτσι τη δύναμη. Καλούμε όλους τους πολίτες, όλους τους συμπολίτες μας να έρθουν σε αυτή την ημερίδα.